Είσαι πρωτοετής φοιτητής και δεν έχεις καμία ιδέα πώς να ξεκινήσεις να δημιουργείς. Να 3+1 τρόποι, καταλήγοντας στο πιο σημαντικό. Αρχικά, μην υποτιμάς τις εργασίες της σχολής σου. Είναι πολύ σημαντικό να τις έχεις όλες σε ένα μέρος, π.χ. το GitHub που δουλεύει και ως cloud provider και δεν βασίζεσαι στο laptop σου που μπορεί να χαλάσει, ώστε να μπορείς να τις έχεις μετά για να τις δείξεις στο βιογραφικό σου. Μετά από κάθε εξάμηνο και ιδανικά εφόσον έχουν βγει οι βαθμοί, προσέγγισε τους καθηγητές που σου άρεσαν κατά τις ώρες γραφείου τους και ζήτα τους να σε βάλουν σε ένα project. Με αυτόν τον τρόπο εμένα μου προτάθηκαν 3 δουλειές από 2 καθηγητές. Σε παροτρύνω να χρησιμοποιήσεις το AI για να βρεις ή να εξελίξεις ιδέες πάνω στο αντικείμενο που σου αρέσει. Έτσι θα αποκτήσεις εμπειρία, θα χτίσεις βιογραφικό και θα λύσεις και κάποιο πρόβλημα της καθημερινότητάς σου που μπορεί να έχεις. Τώρα, αν φτάσεις σε ένα σημείο που η ιδέα σου βλέπεις ότι έχει εξελιχθεί πάρα πολύ και λύνει και δικά σου προβλήματα αλλά και άλλων, μπορείς να αρχίσεις να την αντιμετωπίζεις ως startup. Το Async Web διοργανώνει πάρα πολλά hackathons και events για να σε βοηθήσουν να κάνεις validate και να εξελίξεις την ιδέα σου. Και το καλύτερο είναι ότι δεν χρειάζεται να είσαι μέρος του Πανεπιστημίου του ΟΠΑ για να μπορέσεις να δείξεις το εγχείρημά σου. Είναι απαραίτητο λοιπόν να κάνεις τα προαναφερθέντα αν